Δημητρόπουλος με Καλούση. Καλούσης Δημητρόπουλος. Καλούσης με τα μπλε, Δημητρόπουλος με τα λευκά. Ο Καλούσης είναι από την Κέρκυρα και ο Δημητρόπουλος από τη Φθιώτιδα. Εδώ θα είναι προφανώς από κάποια ομάδα τοπική της Λαμίας. Έτοιμοι λοιπόν και αυτοί οι δύο για την μάχη. Παραλαμβάνουμε το κιανό χρώμα είναι αυτό που φοράει ο Καλούσης και το λευκό ο Δημητρόπουλος. Είναι πλήρης αγών Παγκρατίου, 85 κιλών, ηλικία 20 συν. Εδώ ξεκινήσαμε δυνατά. Έχουμε εδώ κλωτσιές, γροθιές, γόνατο στο κεφάλι. Εδώ θα δούμε καλή μάχη, έχω μια διαίσθηση. Και εν αλλαγή των κιλών, όπως λέγαμε πριν, βλέπουμε μεγάλες μάχες. Κάποιες παρατηρήσεις τώρα από τον διαιτητή και στους δύο αθλητές. Κυρίως, Μιχάλη, είναι για τον τρόπο με τον οποίο αγωνίζονται, κάποιες έτσι παραβάσεις που κάνουν. Ναι. Ο αθλητής δεν πρέπει να είναι στην ορολογιά τσαπατσούλης. Πρέπει να έχει τακτική στο παίξιμό του. Γερά πατήματα και από τους δύο αθλητές τώρα και βέβαια αναγνωριστικό παιχνίδι. Αρκετά αναγνωριστικό αυτό το παιχνίδι. Στην αντεπίθεση τώρα προσπαθεί να περάσει ο Καλούσης με τα μπλε. Κάποιες γροθιές, κάποιες πιάνουν τόπο όπως βλέπουμε εδώ, κάποιες είναι στον αέρα. Πρέπει να ήταν μια καλή τώρα από την πλευρά του Καλούση που να πέτυχε τον αντίπαλό του. Φαίνεται σε καλύτερη αγωνιστική ετοιμότητα, τουλάχιστον σε αυτά τα πρώτα 2 λεπτά ο Καλούσης. Αυτό δεν σημαίνει κάτι, γιατί μπορεί ο αγώνας να γυρίσει. Κούρασε φαίνεται τον αντίπαλο του, φαίνεται πιο ξεκούραστος ο Καλούσης. Για να δούμε όμως τώρα εδώ, γιατί ο Δημητρόπουλος προσπαθεί να πετύχει 2 καλές γροθιές. Στην επίθεση τώρα δυνατά και με καλά χτυπήματα ο Δημητρόπουλος, και βλέπουμε εδώ τώρα ο Καλούσης, και βλέπουμε τον Δημητρόπουλο να τα βάζει έτσι με την τύχη του σε αυτή τη φάση. Δεν τα πήγε καλά. Ήταν δυνατό το χτύπημα. Ήταν δυνατό το χτύπημα και κάτι λέει στον διαιτητή τώρα. Δείχνει και προς το μάτι του, έχει ίσως. Τίποτα, συνεχίζεται ο αγώνας κανονικά. Καλούσης εναντίον Δημητρόπουλου. Ένα πολύ δυνατό χτύπημα στο κεφάλι. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση ο Καλούσης. Έχει κουράσει τον αντίπαλό του. Φαίνεται πιο έμπειρος ο αθλητής. Άλλη πολύ δυνατό χτύπημα και νομίζω πέτυχε και το στόχο του. Τώρα προσπαθεί να τον σηκώσει κιόλας και σηκώνει τον κριτή από την καρέκλα του, γιατί οι δύο αθλητές βγήκαν εκτός παλέστρας και παραλίγο να πέσουν πάνω στον κριτή. Τον ένα εκ των 3 κριτών, ο οποίος βρίσκεται εδώ μπροστά μας. Και τώρα νομίζω ότι εδώ δίνει τέλος στον αγώνα. Όχι, είναι το τέλος του πρώτου μέρους. Ναι. Να ξεκουραστούν 2 αθλητές. Κάποιες οδηγίες από τον προπονητή του Δημητρόπουλου. Κάποιες οδηγίες για το πώς θα μπορέσει να αντεπιτεθεί στο δεύτερο ημίχρονο. Και εδώ ο Καλούσης, ο οποίος φαίνεται ότι μέχρι τώρα έχει κάνει καλύτερη δουλειά. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Υπάρχει άλλο ένα τρίλεπτο. Φαίνεται ωστόσο μέχρι τώρα πιο ξεκούραστος και πιο δυνατός στις επιθέσεις τακτικής που κάνει. Φοράει και τα κυτρινόμαυρα γάντια εδώ ο αθλητής της Κέρκυρας. Δίνουν τα χέρια για να ξεκινήσει το δεύτερο κομμάτι αυτής της αγωνιστικής μάχης, με τους 2 αθλητές
να ξεκινούν. Πάλι δύο δυνατά χτυπήματα βλέπουμε. Εδώ είναι κανονικός μαχικός αγώνας στο παρόν. Πατήματα από τους αθλητές. Εκπληκτική. Μια ευθεία πυγμή στο κεφάλι με ανατροπή. Ανάγκασε τον αθλητή, τον αντίπαλο, να πέσει στο έδαφος. Πάρα πολύ καλό χτύπημα αυτό και δυνατό. Πιο καλά πατάει ο Καλούσης μέχρι στιγμής. Θα πρέπει να αντεπιτεθεί δυναμικά ο Δημητρόπουλος με τα λευκά. Μια λαβή τώρα εδώ. Εκτός παλέστρας βγαίνουν οι δύο αθλητές, καθώς προσπάθησε ο Καλούσης να σηκώσει τον Δημητρόπουλο. Σπρώχνοντάς τον βγήκαν και οι δύο εκτός παλέστρας. Συνεχίζεται τώρα ο αγώνας και ενώ θέλουμε 1:56 μέχρι τη λήξη. Κάποιες γροθιές, κάποια πιασίματα, οι δύο αθλητές στο έδαφος. Κάποιες γροθιές τώρα από τον Καλούση. Προσπαθεί να κρατηθεί ο Δημητρόπουλος. Είναι πολύ κουρασμένος ο Δημητρόπουλος. Δεν νομίζω, τον έχει βάλει κάτω. Μια γροθιά και στο στομάχι, μια γωνιά στα πλευρά. Νομίζω ότι εδώ κάπου έχει αρχίσει να εγκαταλείπει τις δυνάμεις του ο αθλητής της Φθιώτιδας. Ωστόσο δεν το βάζει κάτω, σηκώνεται και συνεχίζει τον αγώνα. Και μπράβο του. Μια αποτυχημένη προσπάθεια για να ρίξει κάποια καλή γροθιά και αυτός. Μια καλή τώρα αριστερή, ένα κροσέ όπως τα λέγαμε στην γλώσσα του box, από τον Καλούση. Οι δύο αθλητές κοντά στο άκρο της παλέστρας, σηκώνονται και πάλι μετά από προτροπή του διαιτητή, ο οποίος δίνει συνέχεια στον αγώνα και ενώ υπολείπονται 44 δευτερόλεπτα. Φαίνεται ότι ο Καλούσης από την Κέρκυρα θα είναι ο νικητής. Αυτό βέβαια θα το κρίνουν οι κριτές. Θα πρέπει να σηκώσουν είτε το λευκό είτε το κιανό σημαίακι για να δώσουν το στίγμα της δικής τους απόφασης. Μια καλή κλωτσιά τώρα, γονατιά από τον Καλούση. 22 δευτερόλεπτα ακόμα και μια ακόμα προσπάθεια τώρα εδώ από τον αθλητή με τα λευκά εκτός παλέστρας και 5-4 είναι η λήξη τώρα του αγώνα και σηκώνουν και οι τρεις μαζί. Ομόφωνη απόφαση, το κιανό σημαίακι. Νικητής σε αυτή την αναμέτρηση είναι ο Κωνσταντίνος Καλούσης από την Κέρκυρα. Αν πάμε λοιπόν βάσει προγράμματος τώρα, εδώ οι δύο αθλητές, ο ένας συγχαίρει τον άλλον. Αν πάμε λέγαμε βάσει προγράμματος, ο επόμενος αγώνας πρέπει να είναι και πάλι στην κατηγορία των 65 κιλών, 20 συν ετών. Έτσι, δεν είναι εδώ ο Τσινιέρης με τον Τζιανί? Ναι, 85 κιλά. 85.